δεν προλάβαμε να ανοίξουμε τα άλλα packs. Το ανοίγουμε σήμερα πάλι. Αλλά σε άλλο βίντεο. Να δούμε αν έτσι. Εντάξει. Ήδη. Συνήθως όταν είναι ήδη μπροστά είναι καλό pack. Ναι! Και αυτό το pack. Επόμενο pack. Α, έχουμε και αυτό εδώ, ξέρω να σας πω. Πάει τα packs μέσα. Καλό. Αχ, τίποτα. Και τελευταίο pack. Δεν ανοίγει. Τελευταίο pack. Αχ, τίποτα. Αυτό ήταν το βίντεο και τα ξαναλέμε στο επόμενο. Bye. Παιδιά, σήμερα έχουμε πάλι φακελάκια. Ανοίξαμε ένα Twilight και είχαμε EX. Μα δεν την ξέρω αυτή την κάρτα. Και τώρα θα ανοίξουμε κι άλλα φακελάκια επειδή είναι τα γενέθλιά μου. Γι' αυτό. Ωραία, αρχίζουμε. Ανοίγει.